Μητσομέρα και ανακάλυψη. 5. Επί 2, 3, 5, 8. 12 και 73, 3. Είμαι ένα contadino. Ένα contadino που έχω ασύντασε χρόνο. Θες ένα δίφραγκο. Πιάγαν όλοι γύρω. Αντές εγώ έχω την βολοντά και τη συμπαθία, κάπου ένα πολεμήσω. Θα πάει να πω στη δουλειά που θα πάμε, θα πάρουμε μπραντάρα μου. Γεωργός, κτηνοτρόφος, αμπελουργός, δεντροκόμος, χτίστης, σοφαντζής, Μελισσοκόμος. Μελισσοκόμος, μπακάλης. Θα φτιάσω μια άλλη τώρα και αν μπορέσω καλύτερα ακόμα, Ναι. το οποίο την έφτιασα και δεν τη δίνω στην Παναγία. Ναι, να τη δεις, ναι. Καλλιεργούν με εμβολιασμένη καρυδιά, λιγούστρα, τούγες, μουριές, κλέουσες και πολλά άλλα είδη. Και για πες μας τελικά που σπουδάσατε, Μίτσο. Εγώ σπούδασα στο Καλό Τεχνό. Αποφοίτησα το 82 με έπαινο μετά από 17 χρόνια σπουδών. 17 χρόνια είναι οι βασικές σπουδές στο Καλό Τεχνό. Έδωσε εξετάσεις στο παιδί εκεί, καμιά εβδομάδα. Δεν ήταν με εξετάσεις όλες μια μέρα. Ναι, βέβαια. Τίποτα. Απέτυχε. Δεν ενδιαφέρθηκε καθόλου ούτε να με κουρουιδεύσει. Να πει αγαπητέ. Ναι, να σου πει. Ενδιαφέρθηκε εκείνα τα άλλα. Αλλά δεν μπόρεσα. Θα ξαναλού, ξέρω, να ρίξει τίποτα. τα μάτια πλέον. Ναι. Έλα εδώ μωρί, πού είστε. Πού. Όχι, θα πιάσω εγώ τελευταία. Δεν φώναξα κιόλας. Κοιμούνται και δεν σε πήραν χαμπάρι. Χαρούλα. Πήγα. Μαμά. Χαρούλα. Πάμε. Το 83 αποφοίτησα από το Καλό Τεχνό. Και έκτοτε παρουσιάζω τη δουλειά μου στον πλανήτη αυτό επάνω. Μίτσανα, σαν έτσι. Μια τριλογία.